Εδώ βλέπουμε την Αγγελική να ανάβει τα κεράκια. Η προετοιμασία. Προετοιμασία. Εδώ βλέπουμε την Αγγελική σηκώνει την τούρτα. Εδώ βλέπουμε τη Μαρία σηκώνει την άλλη τούρτα. Και εδώ βλέπουμε τον Παντελή να οδηγεί μπροστά. Θα τις ξανανάψουμε, παιδιά. Θα σβήσουν έτσι κι αλλιώς. Πελάτε. Όταν φτάσω στα σκαλιά πείτε μου, Εμένα έχει μείνει ένα. Σχεδόν κανένα τώρα πια. Από κάτω θα περάσουμε το τέλος. Εδώ βλέπουμε την έκπληξη του Γιώργου και της Χριστίνα. Χριστίνα και χρόνια πολλά. Να ζήσεις Γιωργάκη και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις, να έχεις μαλλιά. Και όλοι να λέμε ένα σοφό. Σβήστα! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λέει για να μην διαφύγει, να πάρει το K12. Καταλαβαίνεις. Ευχαριστούμε πολύ. Πάρει το K9. Εμένα με έβγαλε στην ώρα πέσει με τα γεράκια. Έλα, ξανά πες. Γιώργο λέει! Χρόνια πολλά, Γιώργο! Χριστίνα, πες το άλλη μία. Θέλω φωτογραφία, παιδιά. Παίζει γάμο τα τραγούδια παρεμπιπτόντως. Ναι, αυτό μου αρέσει και εμένα. Πώς το λένε? Δώσουμε την τούρτα. Μίλε Πάσος. Μίλε Πάσος. Happy birthday. Happy birthday, dear Χριστίνα. Δεν πάνε και οι δυο. Ανάψε στο Γιώργο τώρα. Εγώ λέω να πάνε Έλα και στο Γιώργο στα αγγλικά. και ξανά. Έλα και οι δύο μαζί. Ανάψτε. Έχουμε υπερπαραγωγή σήμερα. Θα πούμε happy birthday Γιώργο και Χριστίνα. Για να τα δω. Χριστίνα είναι Γιώργο. Τι ωραία. Μια κορίτσια και Σούπερ, μια αγορίστρια. έτσι. Αγορίστηκε Πάμε πάλι. κολυμπιστική. Άσπρο ροζ. Άσπρο και κόκκινο. Έλα, βαρέθηκαμε. Γρήγορα, πάμε. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Γιώργος Χριστίνα. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα Μια πολύ. φωτογραφία στο Γιώργο. Αλλά θέλω... Σε φάση πολέμου, Θέλω να ξέρεις. είμαι... Έλα, πόζα λίγο. Πόζαρε. Γιώργο, πλάτη. Γιώργο, πλάτη ρε. Έλα πλάτη. Αμένα τα κερδιά έπρεπε. Δεν πειράζει τώρα. Κάποιος στο Γιάννη του ρίξει τα μούτρα. Λοιπόν, πρέπει να χορέψετε τώρα. Τώρα πρέπει να χορέψει η Χριστίνα με όλους τους καβαλιέρους. Μου θυμίζει λίγο γάμο, βέβαια. Τούρτες, χορούς μεταξύ του ζευγαριού. Έλα, βγάλε. Βγάζω τόση ώρα, τι νομίζω ότι κάνω. Βίντεο είναι. Και δεν το λες τόση ώρα. Θα το χάσω έτσι.